Τα δύο κορίτσια από την Ηλιούπολη τα 17 χρόνια δεν αυτοκτόνησαν. Μας συμφέρει να λέμε ότι αυτοκτόνησαν σαν να ήταν δικιά τους ενέργεια. Εντούτοις, στην πραγματικότητα η κοινωνία, κάποιες δυνάμεις από την κοινωνία τις έσπρωξαν προς αυτή την ενέργεια. Η μία έχει σωθεί, ελπίζουμε να επιβιώσει, ευχόμαστε και είμαστε δίπλα στις οικογένειες. Προφανώς μας συμφέρει να λέμε ότι έκαναν απόπειρα αυτοκτονίας, αλλά στην πραγματικότητα πίσω από αυτό κρύβονται όλες οι ευθύνες της κοινωνίας. Τα κορίτσια οδηγήθηκαν εκεί πέρα ύστερα από κάποιες δυνάμεις, είπαμε από κάποιες σκέψεις, και έχουν αναφερθεί γύρω από το σκολικό άγχος, τις πανελλήνιες, τις εξετάσεις. Στην πραγματικότητα βέβαια οι λόγοι επιστημονικά θα γίνει διερεύνηση σε όλα τα πλαίσια της ζωής τους, γιατί πάντα τέτοιες ενέργειες δεν οφείλονται μόνο σε έναν παράγοντα αλλά σε πολλούς παράγοντες. Εντούτοις είναι αλήθεια ότι το σχολείο πλέον, η εκπαίδευση έχει καταντήσει τα τελευταία χρόνια πανελλήνιες εξετάσεις ένας στρεσογόνος παράγοντας για τη ζωή των παιδιών και ειδικά των κοριτσιών, όπως και των αγοριών βέβαια. Στρεσογόνος παράγοντας που τους οθεί σε ενέργειες, σε ανορεξίες, σε άγχη, σε κρίση πανικού, σε κρίση άγχους ή ακόμα και στο πιο ακραίο γεγονός, σε κάποιες απόπειρες. Όσο η κοινωνία δεν το παραδέχεται, γιατί έχει καταντήσει κοινωνικό ταμπού, κάποιοι δεν θέλουν να μιλήσουμε για αυτό το γεγονός, για αυτή την πραγματικότητα, όσο η κοινωνία δεν το ανοίγει το θέμα αυτό, το λεγόμενο σκολικό άγχος, το οποίο εμφανίζεται, είπαμε, και στα κορίτσια και στα αγόρια και στους δασκάλους για άλλους λόγους, τόσο αυτά τα προβλήματα θα υφίστανται. Πρέπει επιτέλους να ανοίξουμε, να μιλήσουμε, να ανοίξουμε τα χαρτιά μας και να μιλήσουμε όπως χρειάζεται. Πλέον απαιτούμε από μια κοπέλα, από τα αγόρια επίσης, να έχει 500 πτυχία πριν βγει στην αγορά εργασίας, για να μην υστερεί σε τίποτα από τον ανταγωνισμό. Σε αυτή τη ζούγκλα της αγοράς εργασίας το παιδί γεννιέται, εισέρχεται σε ένα υποχρεωτικό μονοπάτι, στο οποίο μέχρι τη τρίτη γυμνασίου θα πρέπει υποχρεωτικά να πάει, διαφορετικά έχουν ποινικές ευθύνες οι γονείς, προνήπιο, νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, και μετά αυτό το μονοπάτι οδηγεί στα επόμενα αυτόματα, λύκειο, σπουδές κτλ. Ουσιαστικά φτάνουν 25-30 χρονών και μια ζωή άνθρωποι με εξετάσεις, βιβλία, αγγλικά, γαλλικά, πρώτο πτυχίο, δεύτερο πτυχίο, τρίτο πτυχίο, σεμινάρια, επιμορφώσεις, συστατικές επιστολές, βιογραφικά, συνεντεύξεις, άχι, που ουσιαστικά εκτρέπουν από τη φυσική πορεία τους ανθρώπους και ειδικά τα κορίτσια, τις γυναίκες. Κακά τα ψέματα, η εκπαίδευση πλέον έχει καταντήσει μια μπίζνα. Κάποιοι έχουν έτοιμους πελάτες, σίγουρους πελάτες, υποχρεωτικούς πελάτες, κάποιοι κερδίζουν και κάποιοι άλλοι παθαίνουν αυτά που παθαίνουν και δεν υπάρχουν πλαίσια υποστήριξης, τα οποία πλέον η πολιτεία υποχρεούται να μεριμνήσει για τις ανάγκες οποιοδήποτε του παιδιού ή δασκάλου. Να είσαστε καλά, να έχετε επικοινωνία με τα παιδιά σας και η πολιτεία να μεριμνήσει τα δέοντα. Και πρέπει η κοινωνία να μιλήσει πλέον, να μιλήσουμε για αυτό το άγχος, το σκολικό άγχος στα παιδιά.